Καλημέρα σας κύριε Παπαδάτε. Καλημέρα σας. Σας ευχαριστώ που αποδεχτήκατε την πρόσκληση σε αυτή τη συνέντευξη. Με χαρά μου. Ας ξεκινήσουμε με ένα τρέχον ζήτημα. Εδώ και χρόνια βιώνουμε μια πρωτόγνωρη για τα δεδομένα της Νομισματικής Ένωσης κατάσταση υψηλού πληθωρισμού. Ως γνωστόν, ένα από τα πρώτα πλήγματα που επιφέρει ο πληθωρισμός είναι στις ίδιες τις καταθέσεις. Τι θα λέγατε σε έναν αποταμιευτή, ο οποίος βλέπει τις καταθέσεις του να απομειώνονται εξαιτίας της απαξίωσης του χρήματος, αλλά και λόγω των σχεδόν μηδενικών επιτοκίων που ισχύουν για τις ελληνικές τράπεζες? Ναι, οι αποταμιευτές έχουν σοβαρό πρόβλημα τη σημερινή μέρα. Είχαν συνηθίσει από το 2008 μέχρι και το 2020 να έχουμε ουσιαστικά μηδενικό πληθωρισμό στην Ελλάδα, εξαιτίας και της χρεοκοπίας της χώρας, αλλά και σε όλες τις ανεπτυγμένες χώρες του πλανήτη ο πληθωρισμός ήταν αμεληταίος όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά δυστυχώς μετά την πανδημία ο πληθωρισμός έχει ανέβει πολύ και γι' αυτό απαξιώνονται με ταχύ ρυθμό οι καταθέσεις. Και ναι, μεν όλα τα προηγούμενα χρόνια οι αποταμιευτές δεν έχαναν τίποτα, αλλά τώρα βλέπουν τους κόπους μιας ζωής να χάνονται, να απαξιώνονται με πολύ ταχύ ρυθμό. Και ενώ βλέπουν σταθερό το νούμερο των καταθέσεών τους, αυτό έχει όλο και μικρότερη αξία. Επίσης, προβλέπω ότι θα παραμείνει υψηλός ο πληθωρισμός για αρκετά χρόνια ακόμα, κυρίως εξαιτίας της λαϊκίστικης πολιτικής των κυβερνήσεων. Δηλαδή, περισσότερες κυβερνήσεις έχουν πολύ υψηλά χρέη, πολύ υψηλά ελλείμματα και παρόλα αυτά δεν μειώνουν τις προσφορές και τα βοηθήματα που προσφέρουν στους πολίτες, γιατί όπως είδαμε και την περίοδο των μνημονίων, κάτι τέτοιο κοστίζει πάρα πολύ ακριβά στην κάλπη. Επομένως, συνεχίζουν να παρέχουν όλα αυτά τα βοηθήματα και τις παροχές στους πολίτες και ταυτόχρονα απαξιώνουν όμως την αξία του χρήματος, οδηγώντας τον πληθωρισμό υψηλά. Επομένως, θέλετε να πείτε ότι εκμεταλλεύονται και τον πληθωρισμό για να απομειωθεί το χρέος μιας Ναι, χώρας, όπως έχουμε δει στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια? ακριβώς. Ο υψηλός πληθωρισμός βολεύει τις χρεωμένες χώρες γιατί απαξιώνεται το χρέος τους. Γι' αυτό και έχουμε δει το χρέος της Ελλάδας από 200% του ΑΕΠ που ήταν περίπου πριν μερικά χρόνια, τώρα φέτος αναμένεται να πέσει στο 137% του ΑΕΠ. Ναι, τις βολεύει αυτό τις κυβερνήσεις. Και όπως έχει πει και ο Keynes, ο πληθωρισμός είναι ο πιο διακριτικός τρόπος για μια κυβέρνηση για να κατασχέσει τα χρήματα των πολιτών της. Και ένας άλλος ορισμός του πληθωρισμού είναι ότι είναι έμεσος φόρος των καταθέσεων. Επομένως, οι πολίτες πρέπει να το καταλάβουν αυτό και να αρχίσουν να αξιοποιούν τις επενδύσεις τους, να μην τις αφήνουν να δρανείς στο 0%. Ωραία, οπότε από τα είδη των επενδύσεων, ποιο θεωρείτε εσείς ότι είναι πιο αποδοτικό σε συνθήκες πληθωρισμού? Ναι, πολλοί σύμβουλοι συμβουλεύουν την επένδυση σε εμπορεύματα όπως το πετρέλαιο και ο χρυσός σε περίοδους υψηλού πληθωρισμού και όντως αυτά τα εμπορεύματα μπορεί να δώσουν καλή απόδοση σε τέτοιες περιόδους. Όμως όλα αυτά τα εμπορεύματα, τα συμβόλαιά τους έχουν ένα κόστος ανά μήνα, το οποίο είναι υψηλό και έτσι ο κάθε επενδυτής ξεκινάει με ένα handicap σε αυτά που πρέπει να καλύψει. Και γι' αυτό έχει νόημα να επενδύσει κανείς σε εμπορεύματα μόνο άμα έχει άριστη γνώση των θεμελιωδών της προσφοράς και της ζήτησης παγκοσμίως, π.χ. του πετρελαίου. Όμως ακόμα και σε αυτή την περίπτωση είναι πάρα πολύ δύσκολο να βγάλει κέρδος, γιατί η αγορά προεξοφλεί ταχύτατα τις μελλοντικές εξελίξεις στην τιμή του πετρελαίου. Για να το εξηγήσω αυτό λίγο καλύτερα, όταν ξέσπασε ο πόλεμος στην Ουκρανία το 2022 το Φεβρουάριο, για όλη εκείνη τη χρονιά η παγκόσμια αγορά πετρελαίου είχε σοβαρή έλλειψη πετρελαίου. Όμως η τιμή του αργού κορύφωσε μόλις ένα μήνα μετά το ξέσπασμα της κρίσης και όλους τους υπόλοιπους 9 μήνες ήταν σε πτωτική πορεία. Επομένως, είναι πάρα πολύ δύσκολο να πετύχει κάποιος το timing στα εμπορεύματα και να βγάλει κέρδος. Και επίσης είναι πολύ σημαντικό να ξέρει ο επενδυτής ότι μακροπρόθεσμα τα εμπορεύματα υποαποδίδουν δραματικά του δείκτη των μετοχών. Για παράδειγμα, το αργό αυτή τη στιγμή και παρά την κρίση στο Ιράν και όλο αυτό το πρόβλημα, βρίσκεται στο ίδιο σημείο που βρισκόταν η τιμή του αργού πριν 20 χρόνια. Ναι. Ενώ αντίθετα ο S&P 500, ο αμερικάνικος δείκτης του χρηματιστηρίου, βρίσκεται 10 φορές πάνω από εκεί που ήταν πριν 20 χρόνια. Κατάλαβα. Επομένως, δεν είναι με τίποτα μακροπρόθεσμη η επένδυση στα εμπορεύματα. Τα ομόλογα, κύριε Παπαδάτε?
Ναι, τα ομόλογα είναι πολύ ελκυστικά για κάποιους συντηρητικούς επενδυτές που δεν θέλουν να πάρουν το ρίσκο των μετοχών, γιατί τα ομόλογα δίνουν ένα σταθερό και εγγυημένο εισόδημα κάθε χρόνο. Για παράδειγμα, αν κάποιος επενδύσει 100.000 ευρώ σε ένα ομόλογο που δίνει απόδοση 4%, ξέρει ότι θα παίρνει 4.000 ευρώ κάθε χρόνο εγγυημένα, εφόσον φυσικά το κράτος ή η εταιρεία που εξέδωσε το ομόλογο δεν χρεοκοπήσει. Όμως τα ομόλογα δεν είναι ελκυστικά σε περίοδο πληθωρισμού, γιατί αυτά τα 4.000 ευρώ ετήσιο εισόδημα του χρόνου θα αξίζουν λιγότερο, τον μεθεπόμενο χρόνο ακόμα λιγότερο, και όταν λήξει το ομόλογο μετά από μερικά χρόνια θα έχουν ακόμα μικρότερη αξία. Επομένως, δεν συνιστώ με τίποτα αγορά ομολόγου στις τωρινές συνθήκες. Εφόσον δεν συνιστάτε αυτά τα δύο είδη, τι θα προτείνετε σε έναν επίδοξο νέον επενδυτή εν μέσω υψηλού πληθωρισμού να κάνει? Ναι. Για μένα η πιο ελκυστική επένδυση σε περίοδο πληθωρισμού είναι ο αμερικάνικος δείκτης του χρηματιστηρίου, ο S&P 500, ο οποίος έχει μια ιστορία 69 ετών. Σε όλη αυτή την ιστορία έχει μακροπρόθεσμα αποδώσει 10% το χρόνο, η οποία είναι μια εξαιρετική απόδοση και η οποία υπερκαλύπτει τον πληθωρισμό, και έχει πετύχει μια τέτοια απόδοση γιατί πολύ απλά κάθε μέρα από το πρωί ως το βράδυ εκατομμύρια άνθρωποι στον κόσμο, τα καλύτερα μυαλά αυτού του πλανήτη, κάνουν ό,τι μπορούν για να αυξήσουν τα εταιρικά κέρδη. Και η Αμερικάνικη κυβέρνηση και η Αμερικάνικη Κεντρική Τράπεζα έχουν σαν βασικό του στόχο να ενισχύουν την οικονομία των ΗΠΑ, και όταν ενισχύεται η οικονομία των ΗΠΑ αυξάνονται και τα εταιρικά κέρδη, οπότε αυξάνει και ο S&P 500. Επίσης είναι κατάλληλος για πληθωριστική περίοδο ο δείκτης των μετοχών, γιατί πολλές εταιρείες αυξάνουν τις τιμές τους δυσανάλογα με την αύξηση των εξόδων τους, επομένως διευρύνουν τα κέρδη τους χάρη στον πληθωρισμό. Σε σχέση με τους μισθούς, ας πούμε, των υπαλλήλων τους. Ακριβώς. Είναι ένα βασικό στοιχείο αυτό. Ακριβώς. Και έτσι αυξάνονται τα εταιρικά κέρδη και αυτό αποτυπώνεται και στον δείκτη. Επομένως, ο δείκτης παρέχει προστασία στους επενδυτές και από τον πληθωρισμό. Σωστά. Για παράδειγμα, τα τελευταία 5 χρόνια που έχουμε υψηλό πληθωρισμό, ο S&P 500 έχει σχεδόν διπλασιαστεί, η οποία είναι μια εξαιρετική απόδοση, και μέρος αυτής της απόδοσης οφείλεται και στον πληθωρισμό. Σωστά. Απλά πρέπει να τονίσουμε ότι δεν είναι η κατάλληλη επένδυση για κάθε συντηρητικό επενδυτή. Δηλαδή, μπορεί να προσφέρει απόδοση 10% το χρόνο μακροπρόθεσμα, κατά μέσο όρο, αλλά κάποιες χρονιές θα πέσει πολύ, άλλες χρονιές θα ανέβει περισσότερο. Και πρέπει ο επενδυτής να μπορεί να αντέξει τις πρόσκαιρες πτώσεις. Για παράδειγμα, τον πρώτο μήνα της πανδημίας, ο S&P 500 έπεσε 35%. Πήρε πίσω όλες τις απώλειες μέσα σε 3 μήνες μόνο. Αλλά πολλοί επενδυτές έχασαν τα λεφτά τους γιατί δεν άντεξαν την πτώση αυτή και πούλησαν τη λάθος στιγμή. Δηλαδή, μόνο επενδυτές που μπορούν να αντέξουν τις πρόσκαιρες πτώσεις και να μείνουν επενδεδημένοι με μακροπρόθεσμο ορίζοντα μπορούν να επενδύσουν. Χρειάζεται ψυχραιμία στις επενδύσεις. Ακριβώς, ναι. Ωραία, κύριε Παπαδάτα, ας περάσουμε τώρα σε ένα άλλο θέμα που αφορά την ανάπτυξη της οικονομίας εξαιτίας της τεχνολογικής προόδου. Υπάρχει μια μερίδα οικονομικών αναλυτών, οι οποίοι υποστηρίζουν ότι η τεχνητή νοημοσύνη ενδεχομένως στο εγγύς μέλλον αποτελέσει μια χρηματιστηριακή φούσκα. Συμμερίζεστε αυτή την άποψη? Διαφωνώ κάθετα με αυτή την άποψη και όντως την λένε πάρα πολλοί καταστροφολόγοι. Διαφωνώ κάθετα. Φυσικά και κάποιες εταιρείες που παρέχουν το AI είναι φυσικό, μπορεί να πέσουν έξω, μπορεί να καταρρεύσουν οι μετοχές τους, αυτό μπορεί να συμβεί κάλλιστα. Αλλά το AI αποτελεί πολύτιμο εργαλείο, το οποίο έχει ήδη διωγγώσει τα κέρδη πολλών εταιρεών, και αναμένω αυτή την ανάπτυξη κερδών να τη δούμε για πολλά χρόνια ακόμα χάρη στο AI. Χάρη στο AI, ο S&P 500 έχει δώσει απόδοση πάνω από 20% το χρόνο τα τελευταία 3 χρόνια και φέτος πάει πολύ καλά. Και αναμένω να συμβεί αυτό και τα επόμενα χρόνια. Το AI μπορούμε να το παραλληλήσουμε με την άφιξη του ίντερνετ στα τέλη της δεκαετίας του 90, που όλοι θα θυμούνται το σκάσιμο της φούσκας .com το 2000. Όντως τότε πολλές εταιρείες που παρήχαν ίντερνετ έπεσαν έξω, δεν κατάφεραν να έχουν κερδοφορία και βυθίστηκαν οι μετοχές τους και έπεσε το χρηματιστήριο τότε. Όμως, παρόλα αυτά, το ίντερνετ ήταν τεράστιο εργαλείο, το οποίο βοήθησε τους τεχνολογικούς κολοσσούς να διωγγώσουν τα κέρδη τους. Άρα, μακροπρόθεσμα βοήθησε πάρα πολύ το χρηματιστήριο η αύξηση του ίντερνετ.
Για παράδειγμα, η Google, η Amazon και η Meta δεν θα μπορούσαν να πετύχουν κέρδη εκατοντάδων δισεκατομμυρίων ευρώ χωρίς το ίντερνετ. Κάτι τέτοιο βλέπω να γίνεται και με το AI, δηλαδή κάποιες εταιρείες που παρέχουν το AI θα πέσουν έξω, αλλά το AI σαν εργαλείο θα είναι καταλύτης για τεράστια διόγκωση των κερδών για όσες εταιρείες καταφέρουν να το εκμεταλλευτούν αποδοτικά. Ωραία. Και εδώ με αφορμή αυτό θα τονίσω ότι σε όλο το ράλι των αγορών από το 2009 μέχρι σήμερα, που ο S&P 500 έχει ανέβει 11 φορές σε αυτό το διάστημα, υπήρξαν πάρα πολλοί δίθεν ειδικοί, οι οποίοι ήταν καταστροφολόγοι και προέβλεπαν συνεχώς τη νέα επόμενη κρίση, τη νέα ύφεση, την κατάρρευση, το σκάσιμο της φούσκας, και όποιος άκουσε όλους αυτούς έχασε αυτό το εξαιρετικό ράλι. Και θέλω απλά να συμβουλεύσω τους επενδυτές να πιστεύουν στο μακροπρόθεσμο θετικό σενάριο της παγκόσμιας οικονομίας και να αγνοούν τους απανταχού καταστροφολόγους. Ωραία. Νομίζω γίνεται αρκετά κατανοητός. Στο βιβλίο σας, Investing in Stocks and Bonds, The Early Retirement Project, κάνετε αναφορά σε πολλά ενδιαφέροντα ζητήματα που σχετίζονται με τις επενδύσεις. Σε ποιους συγκεκριμένα απευθύνεστε? Ναι, καταρχάς ασχολούμαι με τα διεθνή χρηματιστήρια εδώ και 18 χρόνια και ξεκίνησα από το 0, επενδύοντας τις αποταμιεύσεις μου από το μισθό μου, και κατάφερα να φτάσω στην οικονομική ανεξαρτησία, δηλαδή να μην χρειάζεται να δουλέψω στα 45 μου. Και μέσα από όλη αυτή τη διαδρομή πέρασα πάρα πολλές κρίσεις σημαντικές, ας πούμε την κατάρρευση της αμερικάνικης οικονομίας το 2008, την χρεοκοπία της Ελλάδας λίγα χρόνια αργότερα, την πανδημία, την κρίση της Ουκρανίας. Οπότε αποκόμισα πάρα πολλά μαθήματα από όλη αυτή την ενασχόληση και το βιβλίο μου αυτό είναι το απόσταγμα όλων όσων έμαθα σε όλη αυτή τη διαδρομή. Οπότε απευθύνεται σε όλους αυτούς που θέλουν να επενδύσουν αποδοτικά τις αποταμιεύσεις τους και να ξεκινήσουν να επενδύουν προσωπικά και θέλουν κάποιον οδηγό για το πώς θα το κάνουν αυτό με τα ελάχιστα δυνατά λάθη. Γιατί όταν κάποιος ξεκινάει από το 0, είναι σίγουρο ότι δεν θα αποφύγει κάποια λάθη, τα οποία μπορεί να του κοστίσουν πολύ ακριβά και σε χρόνο και σε χρήμα. Σε χρόνο εννοώ ότι θα πάρει χρόνια να πάρει πίσω τις ζημιές του. Επομένως, με αυτό το βιβλίο βοηθάω τους επενδυτές να αποφύγουν σημαντικά λάθη και να πετύχουν το βέλτιστο δυνατό αποτέλεσμα. Μάλιστα. Επειδή αναφέρατε πριν τον S&P 500, σε όσους εκφράζουν την άποψη ότι η εκροή συναλλάγματος μπορεί να επιφέρει ορισμένες αρνητικές συνέπειες στην εγχώρια οικονομία εξαιτίας φερειπίν της μείωσης των αποθεματικών των τραπεζών ή της αύξησης των επιτοκίων. Τι απαντάτε σε αυτούς? Ναι. Δυστυχώς οι ξένες ηλεκτρονικές χρηματιστηριακές προσφέρουν προμήθειες που είναι απείρως μικρότερες από αυτές των τοπικών χρηματιστηριακών. Δηλαδή μιλάμε για 90% και άνω έκπτωση σε σχέση με τις προμήθειες των εδώ χρηματιστηριακών. Άρα βραχυπρόθεσμα μπορεί να υπάρξει μια εκροή κεφαλαίων προς τις ξένες χρηματιστηριακές. Όμως, επειδή αυτά τα χρήματα θα επενδυθούν αποδοτικά στον δείκτη S&P 500 και θα διωγγωθούν με τα χρόνια, και ο Έλληνας πολίτης έχει σκοπό φυσικά κάποια στιγμή να τα φέρει πίσω, να τα ξοδέψει εδώ, μακροπρόθεσμα θα ωφεληθεί η ελληνική οικονομία, γιατί θα έρθουν με το παραπάνω αυτά τα χρήματα, θα επανέλθουν στο εσωτερικό. Κατάλαβα. Και να προσθέσω και εγώ ότι ίσως αυτή η ενέργεια εκ μέρους των πολιτών λειτουργήσει και σαν μοχλός πίεσης, ώστε τα χρηματοοικονομικά προϊόντα της Ελλάδος να γίνουν πιο ανταγωνιστικά εκ μέρους των τραπεζών. Σίγουρα, σίγουρα. Ωραία, κύριε Παπαδάτη, σας ευχαριστώ πολύ για τη συζήτηση. Ελπίζω να φάνηκε ενδιαφέρουσα και στους ακροατές μας. Ευχαριστώ πολύ που μου δώσατε την ευκαιρία.